Χαιρετώ τον πανέμορφο κόσμο και έξω της νέας γενιάς. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε, το ξέρω, με συγχωρείτε. Δεν είμαι συνεπής εις γνώσεις μου, αλλά τώρα θα είμαι, θα το προσπαθήσω, θα το παλέψω. Εύχομαι να είστε καλά, καλή σχολική χρονιά, καλή αρχή σε όλους. Δεν ξέρω, σχολική χρονιά, πανεπιστημιακή χρονιά, δεν ξέρω, οτιδήποτε και αν κάνετε στη ζωή σας. Εύχομαι να είστε καλά. Αυτό το βίντεο λοιπόν ήθελα να είναι λίγο πιο χιουμοριστικό, γιατί, είναι με κοινωνικά θέματα ψυχικής υγείας, που εννοείται θα τα συνεχίσουμε κανονικά. Ήθελα να κάνω όμως κάτι πιο χιουμοριστικό, γιατί έχω και αυτή την πλευρά και είναι κρίμα να μην τη δείξω, γιατί εντάξει, δεν είμαι πάντα τόσο σοβαρή όσο φαίνεται στα βίντεο. Έχω και εγώ λίγο χιούμορ, πιστεύω. Και σκέφτηκα και έκλειψα την ιδέα από πάρα πολλούς που βλέπω στο YouTube εκεί έξω. Το χειρότερο ατάκες χωρισμού. Έλαβα τις πιο γελίες ατάκες χωρισμού που έχω ακούσει ποτέ και είναι πάρα πολύ αστείες. Εύχομαι να σας αρέσει. Δεν ξέρω, άμα θα κάνω γκριμάτσες στο βίντεο, με συγχωρέσετε, αλλά με συνεπέρνει το συναίσθημα με αυτά που διαβάζω. Θα μπω κατευθείαν στο θέμα. Αρχικά το είδα, νομίζω, από τη Βενετία, δεν θυμάμαι. Από κάπου το έκλεψα. Και πάρα πολλοί το έχουν κάνει, οπότε το κάνω κι εγώ. Και η πρώτη απάντηση που έλαβα ήταν η πρώτη που ανέβασα στο Instagram της νέας γενιάς, να την ακολουθήσετε την νέα γενιά στο Instagram, γιατί και εκεί ανεβάζουμε πραγματάκια, που και που ανεβάζουμε. Η πρώτη λοιπόν απάντηση που έλαβα, που μου έχει τύχει και εμένα και είναι λίγο αμήχανο, είναι το είχε τσακωθεί κυριολεκτικά με το μπάνιο. Καλό είναι το μπάνιο, να το επισκεπτόμαστε γενικά. Είναι ένα ωραίο μέρος, ευχάριστο, ευήλιο, ας πούμε. Δηλαδή, το μπάνιο, να το πάρετε κάπως αλλιώς, ακούστε εγώ πώς το σκέφτομαι. Μπαίνεις στο μπάνιο, βάλει τη μουσική σου και κάνει ένα δικό σου βίντεο κλιπ. Why not? Ας μπαίνουμε στο μπάνιο γενικά. Καλό είναι για την υγιεινή μας και για τους γύρω μας. Γιατί εντάξει, ωραίο το άρωμα, να πασπαλιζόμαστε με αρώματα. Αλλά άμα δεν κάνεις μπάνιο, δεν θα πάει καλά το πράγμα. Δεν θα γίνεται. Άμα μην. Όχι, δεν γίνεται. Εγώ όταν το είδα λίγο ιδίασα, αλλά. Μπες στο μπάνιο και σκέψου ότι κάνεις βίντεο κλιπ. Εγώ αυτό κάνω. Είμαι μισή ώρα στο μπάνιο και είναι σαν να κάνω βίντεο κλιπ. Έχω κάνει όλα τα τραγούδια της ελληνικής σκηνής βίντεο κλιπ στο μπάνιο μου. Και έτσι, 2 σε 1. Διασκέδαση και μπάνιο. Καθαριότητα. Τι άλλο να απαντήσει σε αυτό το πράγμα, δεν γίνεται. Η άλλη είναι, τσακωθήκαμε λοιπόν για το ποιος θα πληρώσει το πρώτο ραντεβού. Εγώ είχα σκοπό να κάνω βίντεο για το πρώτο ραντεβού, γιατί το ακούω συνέχεια και μου σπάει κυριολεκτικά τα νεύρα, που ακόμα εν έτη 2023 συζητάμε για το ποιος θα πληρώσει το πρώτο ραντεβού. Έχουμε τόσα άλλα κοινωνικά στερεότυπα να σπάσουμε ή να καταρρύψουμε, βασικά να πω σωστά το ρήμα, που αυτό μου φαίνεται γελίο. Τι σε νοιάζει ποιος θα πληρώσει το πρώτο ραντεβού? Θα πληρώσει εσύ, θα πληρώσει, δεν ξέρω εγώ, το αγόρι, θα πληρώσει μισά-μισά. Οποιοςδήποτε, δηλαδή, τι σε νοιάζει ποιος θα πληρώσει. Και γιατί να τσακωθείτε? Σε εκείνη τη φάση μπορεί εσύ να μην είσαι καλά οικονομικά και να πει άλλο, θα πληρώσω εγώ. Υπάρχει και επόμενη φορά. Δηλαδή, για ποιο λόγο να τσακωθείς για ποιος θα πληρώσει? Και αυτά του τύπου ο άντρας πληρώνει στο πρώτο ραντεβού για μένα είναι χαζομάρες, μην πω μαλακίες, γιατί δεν ισχύουν πια, ούτε στο 50 βρισκόμαστε και πρέπει λίγο να προχωράμε και να ξεπερνάμε λίγο αυτά τα ταμπού, είναι λίγο βαρετά. Αυτή είναι λίγο king και εγώ θα την πω, δεν με απασχολεί καθόλου. Μου φάνηκε λίγο περίεργη και όμορφη προς συζήτηση. Ωραίο θέμα. Λοιπόν, συμμετοχή περισσότερων ατόμων στο κρεβάτι μας. Η σχέση μου το πρότεινε. Λοιπόν, δεν μου διευκρινίζει βέβαια αν το πρότεινε εκτός κρεβατιού ή εν ώρα της πράξης. Γενικά το σεξ είναι για να πειραματίζεις, αυτό είναι. Πειραματίζεσαι γενικά στη ζωή σου και με τη σχέση σου, γιατί ρουτινιάζει όπως είναι και η ζωή, έτσι και αυτό ρουτινιάζει. Φυσιολογικό είναι να κάνεις πράγματα καινούρια για να λίγο να το διευρύνεις και να το ζωντανέψεις. Αν στο πρότεινε εκτός δηλαδή κρεβατιού, δηλαδή στον καναπέ και συζητούσατε, και στο πρότεινε σε εκείνη τη φάση, τότε για μένα ήταν ok. Να πεις τη γνώμη σου, τύπου να ξέρεις, ας το δοκιμάσουμε ή όχι, δεν θέλω. Να πεις τη γνώμη σου ξεκάθαρα. Αν όμως εκεί που ήσασταν εν ώρα του σεξ και έφερνε και παρέα το Μίτσο και την Τασούλα, είναι λίγο αμήχανο, το καταλαβαίνω. Αυτό δεν θα ήταν ωραίο. Αν έχει συμβεί έτσι, συζήτησέ το και πες ότι δεν μου άρεσε. Γιατί όπως μου το λες, νομίζω ότι δεν σου άρεσε. Άρα, μάλλον ήταν εν ώρα της πράξης, αλλά δεν μου το διευκρινίζει. Αλλά εγώ σου απάντησα και στις δύο υποθέσεις, για να είμαστε καλυμμένοι. Η άλλη απάντηση που έλαβα και γέλασα πάρα πολύ και θέλω να μου απαντήσετε κι εσείς κάτω στα σχόλια. Πρώτο ραντεβού. Η ιστορία αυτή που μου έστειλε η κοπέλα είναι με το ίδιο άτομο, έχει 2-3 ακόμα, μου έχει πει. Παραγγέλνει χυμό πορτοκάλι με 3 παγάκια. Το τονίζει το 3 παγάκια εννοείται. Εγώ λέει σκέφτηκα ότι θα έχει το λαιμό του και δεν θέλει παραπάνω παγάκια. Εγώ δεν ξέρω τι θα σκεφτόμουν. Έρχεται ο χυμός και φανταστείτε τι άλλο θα είχε παραπάνω παγάκια. Πέρα ότι έκανε το μαγαζί όπα, τσακώθηκε με το σερβιτόρο. Εγώ έψαχνα, λέει, τρύπα να κρυφτώ από την τροπή μου. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω, γενικά, αν κάποιος ξέρει, εγώ δεν γνωρίζω. Υπάρχει κάποιο, δεν ξέρω. Γιατί 3 παγάκια, γιατί κάποιος παίρνει καφέ με συγκεκριμένο αριθμό από παγάκια.
είναι κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή, έχω ακούσει 3 παγάκια, 4 παγάκια. Μην μου βάλεις παραπάνω παγάκια. 3 μόνο. Τέλος. Ξέρω, αν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη αιτιολογία, μου την πείτε, γιατί εγώ είμαι τελείως εκτός τόπου και χρόνου, μάλλον, γιατί δεν με νοιάζουν τα παγάκια. Και εγώ θα ντρεπόμουν πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα ακυρώνω το ραντεβού ή αν θα σηκωνόμουν να φύγω. Σίγουρα θα ερχόμουν σε αμήχανη θέση. Θα το έλεγα. Σίγουρα ότι με έφερε σε αμήχανη θέση λίγο. Η ίδια κοπέλα, με το ίδιο άτομο, άρα έδωσε δεύτερη ευκαιρία, φίλοι, μπράβο. Βγαίνουμε έξω σε γνωστό κλαμπάκι. Δεν μου λέει το κλαμπάκι, δεν πειράζει. Σε γνωστό κλαμπάκι, εγώ η παρέα μου και έρχεται κι αυτός. Ξαφνικά το πιάνει ένας οξύς πονοκέφαλος. Πρέπει πηγόντως να φύγουμε. Αυτή τη στιγμή που εγώ συζητούσα με τις φίλες μου. Δηλαδή που δεν του έδινα σημασία. Toxic. Τέλος πάντων. Φεύγουμε λοιπόν, λέει η κοπέλα από το μαγαζί. Ωστόσο, είχε όρεξη για να κάνουμε κάτι, αλλά δεν είχε όρεξη για να επιστρέψουμε στο κλαμπ. Συνέβη μία φορά, πάμε επόμενο Σαββατοκύριακο ξανά τα ίδια, από την αρχή. Σε παρένθεση, στη δεύτερη φορά που συνέβη, πάλι που φύγαμε από το κλαμπ, γιατί είχε πάλι οξύ πονοκέφαλο, όπως μάλλον δεν ξέρω, δεν είναι και πάρα πολύ καλό να πάει να το κοιτάξει. Συχνά πονοκέφαλο, ούτε ματιασμένος να ήταν. Λέει ότι πήγανε σπίτι του να ράξουνε. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει αυτό. Και παρένθεση, το τονίζω. Ναι, μεν άσχετο με την ιστορία της κοπέλας, αλλά μου το λέει και μου αρέσει πάρα πολύ. Φορούσε, λέει, ένα σταυρουδάκι στο λαιμό του. Και εν ώρα της πράξης πήγα, λέει, να το πιάσω για να το βγάλω από το πρόσωπό μου, γιατί με ενοχλούσε. Και της είπε: σε παρακαλώ, μην το πιάνεις, είναι πάρα πολύ ιερό. Σε φάση εκείνη ώρα ο Τζίζους δεν έκανε κάτι άλλο, έβλεπε. Οκ, καταλαβαίνω ότι είναι θρήσκος. Δεν θα ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση εδώ πέρα, το κανάλι μου, γιατί είναι κάτι που πονάει και είναι ένα θέμα πάρα πολύ λεπτό και πολύ προσωπικό. Ωστόσο, άμα είναι έτσι, ας έκανε και όλες τις εικόνες να τις κατέβαζε, αφού ο Τζίζους τον παρακολουθούσε την ώρα που έκανε σεξ. Παιδιά, αλήθεια, αν αυτό ισχύει, αν αυτό με το σταυρό ισχύει, είναι πάρα πολύ αστείο. Αλήθεια. Δεν ξέρω γιατί, μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Εννοείται έφαγε άκυρο και δεν ξαναβρεθήκαμε ποτέ. Μπράβο σου, κοπέλα μου, καλά έκανες. Σου αξίζει κάτι καλύτερο, γιατί ο τύπος είναι για τα πανηγύρια. Κυριολεκτικά. Και είναι ωραία τα πανηγύρια, αλλά αυτός είναι, δεν ξέρω. Άστο. Υπάρχουν καλύτεροι. Υπάρχει για όλους μας το καλύτερο εκεί έξω και το πιστεύω και θα έρθει. Κάποια στιγμή έχετε το καλύτερο. Και έχω άλλες 3 βασικά. Οι 2 μοιάζουν αρκετά, που θα τις πω μαζί, άμα δεν σας ενοχλεί. Το πρωί ξυπνήσαμε με αγκαλιές και φιλιά και ξαφνικά το μεσημέρι μου λέει: του έχει φύγει ο έρωτας. Λες να έχει άλλη. Και άλλη απάντηση που έλαβα είναι ότι μου είπε καλημέρα, θέλω να χωρίσουμε γιατί αποφάσισα ότι δεν σε αγαπάω πια. Εδώ το σοβαρεύουμε λίγο το βίντεο και με συγχωρείτε, ωστόσο θέλω να ρωτήσω κάτι. Πώς γίνεται να ξεαγαπήσει έναν άνθρωπο έτσι? Ένα βράδυ ξυπνώ την άλλη μέρα και έχει ανάδρομο ερμή και μου ήρθε δεν σε αγαπάω πια. Είναι λίγο χαζό και νομίζω ότι πραγματικά δεν είναι δικαιολογία αυτή. Σίγουρα κρύβεται κάτι άλλο από πίσω, απλά δεν έχει τα κότσια να το πει. Αυτό είναι ξεκάθαρα, δεν έχει τα κότσια να το πει. Και σου λέει ότι απλά δεν σε αγαπάω. Δεν γίνεται να ξεαγαπήσεις ούτε να ξεερωτευτείς έναν άνθρωπο. Ακόμα και παντρεμένα ζευγάρια που είναι πάρα πολλά χρόνια και το βλέπω στον κύκλο μου. Ναι, μεν ρουτινιάζουν και είναι το πολύ φυσιολογικό, γιατί έτσι είναι η ζωή. Ωστόσο, δεν πάβει να υπάρχει αγάπη και αλληλεγγύη. Εννοείται πως δεν θα έχεις το ίδιο πάθος όπως θα έχεις στην αρχή της σχέσης σου. Οκ, είναι φυσιολογικό γιατί είναι η αρχή της σχέσης σου. Αλλά τι είναι το έπαψα να σε αγαπάω? Τι είναι, άρα δεν με αγαπούσες όντως? Ή ξαφνικά έφυγε έτσι? Δεν είναι κρυολόγημα η αγάπη, ούτε ο έρωτας είναι κρυολόγημα που φεύγει έτσι ξαφνικά. Με κάτι τέτοιο εξοργίζομαι, γιατί το έχω βιώσει ακριβώς το ίδιο. Ακριβώς γιατί το έχω βιώσει και είναι πάρα πολύ ενοχλητικό αυτό. Γιατί απλά δεν μπορούν να σου πούν με ειλικρίνεια, γιατί δεν έχουν καν σκεφτεί το λόγο που θέλουν να σε χωρίσουν. Το παίζει κάποια άλλη ή κάποιος άλλος άνθρωπος, δεν το ξέρει. Τους τη βάρεσε και θέλουν να φύγουν. Προτιμώ να μου πεις: ξέρεις κάτι, με κούρασε η σχέση και θέλω να μείνω μόνος μου ή θέλω να προχωρήσω, παρά το έπαψα να σε αγαπάω. Για μένα αυτό δεν υπάρχει. Δηλαδή, δεν γίνεται να πάψεις να αγαπάς έναν άνθρωπο. Δεν ξέρω. Έτσι ξαφνικά, εν μία νυχτή. Οπότε δεν ξέρω αν έπαιζε άλλη και θα βρούμε σίγουρα έναν άνθρωπο που θα μας αγαπήσει και θα τον αγαπήσουμε τόσο πολύ που ούτε σε μία νύχτα θα πάψει αυτή η αγάπη να υπάρχει. Και θα διαβάσω την τελευταία, η οποία είναι το: είσαι καλό παιδί, αλλά αυτό πόνεσε στην καρδούλα μου, μέσα στην ψυχή μου, την ακούμπησε, δεν ξέρω. Την αγκάλιασε στην καρδούλα μου, το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές κι εγώ και εσύ, φίλοι, το έχεις ακούσει που μου το γράφεις. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω τι εννοούν, είναι χωρισμός, τι εννοούν με αυτό? Αυτό μου γράφει η κοπέλα εδώ. Σου αξίζει κάτι καλύτερο. Για μένα και αυτές οι απαντήσεις κατατάσσονται στην προηγούμενη κατηγορία της μη ειλικρίνειας. Απλά
δεν είναι ειλικρινείς, δεν έχουν μία απάντηση να σου δώσουν. Απλά σου λένε είσαι πολύ ευγενικός άνθρωπος, είσαι πολύ καλός, αλλά δεν σου αξίζει. Όχι, πες μου ειλικρινά, προτιμώ να μου πεις δεν θέλω να κάνω κάτι μαζί σου, να προχωρήσω μαζί σου, παρά το δεν σου αξίζω. Είναι πολύ άσχημο παιχνίδι και είναι άτιμο βασικά, είναι άτιμο και καθόλου ειλικρινές. Καλύτερα να είσαι ειλικρινής και να πεις το ότι δεν θέλω να προχωρήσω παρά το σου αξίζει κάτι καλύτερο, είσαι καλό παιδί. Και επειδή σας το λέω, το έχω ακούσει από προσωπική εμπειρία, απλά δεν είχα τι να απαντήσουν. Για να διώξουν, δηλαδή για να σε διώξουν, δεν έχουν τι να σου απαντήσουν, απλά πετάνε την ατάκα αυτή. Ή είσαι ειλικρινής από την αρχή και δηλώνεις τις προθέσεις σου στον άλλον άνθρωπο και δεν τον αφήνεις να πλάθει και να κάνει όνειρα. Ή πολύ απλά του δίνεις μια σαφή απάντηση και δεν τον κοροϊδεύεις. Γιατί αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να σκεφτείς ότι μετά θα τον τρώει μέσα του. Γιατί με παράτησε, γιατί με άφησε, γιατί μου είπε αυτό. Ναι, είμαι καλό παιδί, οκ. Γιατί όμως με άφησε, δεν μου εξήγησε ποτέ. Σίγουρα, δηλαδή σε όλους μας αξίζει μια απάντηση. Σε κανέναν δεν αξίζει αυτή η συμπεριφορά. Αυτές είναι οι απαντήσεις που έλαβα. Θέλω να κάνω και μέρος 2 σίγουρα. Δεν ξέρω πότε, σίγουρα θα το κάνω. Με κάποιες γέλασα όταν τις διάβασα πάρα πολύ. Με κάποιες ταυτίστηκα επίσης πάρα πολύ, γιατί και εγώ έχω βιώσει χωρισμούς. Αυτό που έχω να πω είναι να μην συμβιβάζεστε, να είστε με ανθρώπους στη ζωή σας που πραγματικά σας εκτιμούν και τους εκτιμάτε κι εσείς, που υπάρχει αγάπη και πάνω απ' όλα υπάρχει σεβασμός. Γιατί δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο να βρεις άνθρωπο σε αυτή τη ζωή που να σε σέβεται και να σέβεται τα θέλω σου και τις επιλογές σου και να είναι δίπλα σου σε όλα αυτά. Γιατί ωραία η σχέση, ωραίες οι βόλτες, ωραία τα νησιά να πάτε διακοπές, ωραία τα ποτά, αλλά πρέπει να είσαι δίπλα στον άλλον στην καθημερινότητά του. Για μένα είναι το πάνω αυτό. Εκείνη η σχέση. Αυτά από μένα. Εύχομαι να είστε καλά, να περνάτε όμορφα, να είστε ευτυχισμένοι, να κυνηγάτε την αγάπη, γιατί η αγάπη κάνει θαύματα. Αυτό να το θυμάστε. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Θα σας περιμένω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Κάντε και ένα like και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Facebook. Σας φιλώ γλυκά.